MTN Madwalk 2016. Η τρίτη γιορτή της μόδας στην Κύπρο είναι γεγονός. The Bright Side of Life. Μια εκρηκτική έναρξη από μια εκρηκτική γυναίκα. Δεν θα μπορούσαμε να φανταστούμε καλύτερο ξεκίνημα από τη λαμπερή Κατερίνα Παπουτσάκη στη σκηνή του MTN Madwalk. The Bright Side of Life με τα bright χρώματα του χορηγού μας της MTN. Καλησπέρα Mad, καλησπέρα Μέγκα, καλησπέρα σε όλους εσάς που είστε μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε το Blank Studio και την εξωτική Σάια. Ετοιμαστείτε να απολαύσετε μία συλλογή με κιλότ παντελόνια, πιτζάμα σύνολα, jumpsuits και λευκά πάρα πολύ ωραία looks από Max & Spencer με μία συνεργασία που έχει σκοπό να μας ξετρελάνει. Ο επόμενος σχεδιαστής είναι ο δικός μου αγαπημένος, ο δικός σας αγαπημένος, αλλά και ο αγαπημένος της παριζιάνικης μόδας. Είναι εδώ για να μεταφέρει την ευρωπαϊκή του αισθητική και φυσικά άβρα. Ένα μοναδικό hair show ντυμένο με τις δημιουργίες του Τρίφωνα Μοδέστου που θα συνοδεύσει η μαγική φωνή μιας πρωτοεμφανιζόμενης και πολύ γλυκιάς καλλιτέχνηδας που έκανε πρόσφατα το ξεκίνημά της στην Ελλάδα και της ευχόμαστε από καρδιάς ό,τι καλύτερο. Ο Στέλιος Κουδουνάρης για πρώτη φορά στο MTN Madwalk Κύπρου παρουσιάζει μια συλλογή επηρεασμένη από την αρχιτεκτονική και τον μέτρο των αρχαίων Ελλήνων. Όλα είναι εδώ, έχω πεθάνει για σένα εγώ. Μείνε μακριά μου αυτό το φιλί, θάνατος και Αναστασία αυτό το φιλί, ειρήνη και επανάσταση. Ο Οίκος Iceberg έρχεται από το Μιλάνο για να ενισχύσει την ντουλάπα των Fashion Girls. Θέλω να ξαναρχίσω, στιγμές να γεμίσω, αφού μακριά σου δεν ζω. Esta noche quiero hacerte mía. Esta noche quiero hacerte mía. Η Ανής επιμένει στο υλικό που την έκανε να ξεχωρίσει, στα λάστιχα δηλαδή, και φυσικά εξακολουθεί να δείχνει τη λατρεία της σε πιο ρομαντικά σύνολα από δαντέλα και σιφών, με πρωταρχικό της στόχο πάντα να αναδεικνύει την ομορφιά και την κομψότητα της σύγχρονης Κυπριάς γυναίκας. Ράγισμα δεν έχει πια. Ράγισμα. Στα λευκά, το show του Gregory Murphy επιστρατεύει τη δαντέλα σε όλες τις μορφές της, αλλά και το πολυτελές μετάξι και μας χαρίζει ονειρεμένες δημιουργίες.
Let's Rock με -1, Ευρυδίκη και Ήβη Αδάμου. Κυρίες και κύριοι, Feel the bright side of life με τη superstar Ελένη Φουρέιρα. Στο Θεό με πάει όταν με κρατάει, όπως κι αν φέρει, ό,τι κι αν μου πει μου πάει. Tranquila, dale baby, que tú eres lo que más domina. MTN Mad Walk 2016. Η τρίτη γιορτή της μόδας στην Κύπρο είναι γεγονός. The Bright Side of Life.